Δεν τα ακούω καλά όμως. Βγάζει φωτογραφίες τώρα. Βιντεοσκοπώ. Εσύ γράφε. Γιατί μην ακούω καλά. Εσύ γράφε τώρα. Τι σε πειράζει. Εγώ βιντεοσκοπώ την κατάσταση. Απλό είναι. Αφού μπορώ να βιντεοσκοπήσω. Και οι συμμαθήτριες από το δημοτικό, έτσι. Ναι, ρε παιδί. Μάλιστα. Εμείς είμαστε από το γυμνάσιο, από την πρώτη γυμνασίου. Εδώ ήταν. Πώς? Στο παλιό φάλιο, μα.